Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα δούμε πώς γνωρίζοντας τον αόριστο μπορούμε να σχηματίσουμε τον απλό μέλλοντα, τον παρακείμενο, τον υπερσυντέλικο και τον συντελεσμένο μέλλοντα. Πριν αρχίσουμε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Για πάμε! Στα ελληνικά, τα ρήματα σχηματίζονται από δύο θέματα. Θέμα λέγεται το σταθερό μέρος του ρήματος που δεν αλλάζει όταν κλείνουμε το ρήμα. Για παράδειγμα, στο ρήμα διαβάζω, το σταθερό μέρος είναι το διαβάζ. Λέγεται εναισθωτικό θέμα και από αυτό σχηματίζονται όλοι οι χρόνοι που δηλώνουν διάρκεια ή επανάληψη. Δηλαδή, ο μέλλοντας εξακολουθητικός, θα διαβάζω, και ο παρατατικός, διάβαζα. Έχουμε όμως και το αοριστικό θέμα, από το οποίο σχηματίζονται ο αόριστος, ο στιγμιαίος μέλλοντας, ο παρακείμενος, ο υπερσυντέλικος και ο μέλλοντας συντελεσμένος. Γι' αυτό ακούτε συχνά τους καθηγητές να λένε ότι αν μάθετε τον αόριστο, μπορείτε να σχηματίσετε όλους τους συνοπτικούς χρόνους. Ας πάρουμε το ρήμα διαβάζω, που όπως είδαμε από τον εναιστώτα, σχηματίζονται ο μέλλοντας εξακολουθητικός, θα διαβάζω, και ο παρατατικός, διάβαζα. Το ρήμα διαβάζω στον αόριστο γίνεται διάβασα. Το μέρος του ρήματος που δεν αλλάζει είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε σε όλους τους χρόνους. Για να σχηματίσουμε τον απλό μέλλοντα, θα αφαιρέσουμε από το πρώτο πρόσωπο ενικού αριθμού του αορίστου την κατάληξη α και θα προσθέσουμε τις καταλήξεις του απλού μέλλοντα. Δεν ξεχνάμε να προσθέσουμε στην αρχή το θα. Θα διαβάσω. Τόσο απλά από τον αόριστο που δηλώνει μία πράξη που δεν είχε διάρκεια ή δεν επαναλαμβανόταν στο παρελθόν, σχηματίσαμε τον απλό μέλλοντα που δηλώνει μια πράξη που δεν θα έχει διάρκεια ή δεν θα επαναλαμβάνεται στο μέλλον. Κρατάμε το τρίτο πρόσωπο ενικού αριθμού του απλού μέλλοντα γιατί θα μας χρειαστεί για να σχηματίσουμε τους υπόλοιπους τρεις χρόνους. Θα διαβάσει. Για να σχηματίσουμε τον παρακείμενο αφαιρούμε το θα και κρατάμε το διαβάσει. Προσθέτουμε πριν από αυτό το ρήμα έχω. Εγώ έχω διαβάσει. Για να σχηματίσουμε τα υπόλοιπα πρόσωπα του παρακειμένου, κλείνουμε το ρήμα έχω, ενώ ο τύπος διαβάσει μένει σταθερός σε όλα τα πρόσωπα. Εγώ έχω διαβάσει. Εσύ έχεις διαβάσει. Αυτός, αυτή, αυτό έχει διαβάσει. Εμείς έχουμε διαβάσει. Εσείς έχετε διαβάσει. Αυτοί, αυτές,
Αυτά έχουν διαβάσει. Με αυτόν τον τρόπο, πολύ γρήγορα και απλά, σχηματίσαμε τον παρακείμενο που δηλώνει μία πράξη που έγινε στο παρελθόν, αλλά το αποτέλεσμά της είναι ορατό μέχρι σήμερα. Για να σχηματίσουμε τον υπερσυντέλικο που δηλώνει μία πράξη που έγινε στο μακρινό παρελθόν, συνήθως πριν από μία άλλη πράξη, κρατάμε τον τύπο διαβάσει που χρησιμοποιήσαμε και πριν, όμως αυτή τη φορά πριν από αυτό βάζουμε τον τύπο είχα, τον οποίο μόνο θα κλείνουμε για να σχηματίσουμε όλα τα πρόσωπα στον υπερσυντέλικο. Εγώ είχα διαβάσει. Εσύ είχες διαβάσει. Αυτός είχε διαβάσει. Εμείς είχαμε διαβάσει. Εσείς είχατε διαβάσει. Αυτοί είχαν διαβάσει. Τέλος, για να σχηματίσουμε τον μέλλοντα συντελεσμένο που δηλώνει μία πράξη που θα γίνει στο μέλλον μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα ή μία πράξη που θα γίνει πριν από μία άλλη στο μέλλον, χρησιμοποιούμε πάλι τον τύπο διαβάσει και πριν από αυτόν κλείνουμε το ρήμα θα έχω. Εγώ θα έχω διαβάσει. Εσύ θα έχεις διαβάσει. Αυτός θα έχει διαβάσει. Εμείς θα έχουμε διαβάσει. Εσείς θα έχετε διαβάσει. Αυτοί θα έχουν διαβάσει. Ας υποθέσουμε τώρα ότι έχουμε ένα δυσύλλαβο ομαλό ρήμα. Για παράδειγμα, το ρήμα παίζω. Στον αόριστο ξέρουμε ότι ο τόνος πρέπει να είναι πάντα στην τρίτη από το τέλος συλλαβή. Γι' αυτό βάζουμε στην αρχή του ρήματος ένα έψιλον. Έπαιξα. Από τον αόριστο, για να πάμε στον απλό μέλλοντα, πρέπει οπωσδήποτε να αφαιρέσουμε αυτό το έψιλον, το οποίο προσθέτουμε μόνο στον αόριστο και στον παρατατικό. Αφαιρούμε και την κατάληξη του αορίστου και στη θέση της βάζουμε την κατάληξη του απλού μέλλοντα. Και φυσικά προσθέτουμε το θα. Θα παίξω, θα παίξεις, θα παίξει. Παίρνουμε το τρίτο πρόσωπο ενικού αριθμού και σχηματίζουμε με τον τρόπο που μάθαμε τους υπόλοιπους χρόνους. Θα παίξω στον απλό μέλλοντα, έχω παίξει στον παρακείμενο, είχα παίξει στον υπερσυντέλικο, θα έχω παίξει στον μέλλοντα συντελεσμένο. Γράψε μου στα σχόλια πώς θα γίνει το ρήμα γράφω σε αυτούς τους χρόνους και αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Τα λέμε πολύ σύντομα. Γεια σας!